βλέπεις από το... 5, 4, 3, 2, 1. Ναι. Παιδιά της χημία. Υγροδρομία είναι. Ναι, το ξέρω. Πρέπει να είναι. Χρόνος. 36. Ναι. Πάρε μαΐστραρεάκι! Πάρε ρεάκι! Έλα βρε αγόρι μου, έλα. Βοήθασε με. Πάμε τριμάρουμε κανονικά λεφτάκι. Δεν έχει, αυτό είναι, δεν έχει άλλο χώρο, αυτό είναι. Δεν πειράζει. Τι θέλω να του κάνω δηλαδή. Proper course, please. Άντε μωρέ με το μάλακα. Έχεις να με πεις. Έχεις άλλο Άκη. Από τρακ. Αυτό είναι το τόπο. Βοηθήστε και οι δύο να πάρουμε λίγο χώρα πάλι. Θα καθαρίσουμε το δυναμικό, θα το σκεφτούμε. Εντάξει. Ωραία. Πάμε να ανοίξουμε το Code Zero. Πάμε να ανοίξουμε λίγο το Code Zero. Θα περάσει πίσω του. Ναι. Γιώργο, πάμε να ανοίξουμε το Code Zero. Έλα Αλεξάκη, ξύπνα. Ναι, πάμε, άνοιξε το. Σοπράνο είπε θέλει λάσκα, άκουσες. Είναι λάσκα, παιδιά, ταξιδεύει σοπράνο. Λάσκα τι σοπράνο ρε. Παιδιά είναι λάσκα σοπράνο. Και να δει ιδιωτική σταθμιά. Λάσκα το φλόκο. Λάσκα το φλόκο εντελώς. Πάρε σκότα. Λάσκα το φλόκο εντελώς. Γιατί τι λέγεται το φλόκο. Λάσκα κουρέα. Λάσκα το κουρέα εδώ. Αλέκο το κουρέα του Code Zero. Όπα. Τι όπα. Σοπράνο η σκότα, πάτε διαφωνήσει τη σοπράνο τη σκότα. Λάσκα ρε πρίφτη, έλα. Λέγε Γιώργο. Τρίπ.